Θα σας δείξω πώς θα κατεβάσετε το Stable Caps. Που έχετε όλα τα skins. Μπορείτε να κάνετε respawn. Και αυτά έχω να σας πω λίγο. Λοιπόν, το μοναδικό που θα πάτε να κάνετε εσείς είναι να πάτε στο Windows Defender, στο Security. Αυτό εδώ. Windows Security, να το Open. Ωραία, και πατήσετε Manage και θα κλείσετε αυτό. Ωραία, και αυτό το κλείσετε, αυτά τα δύο τα αφήνετε ανοιχτά και αυτά τα τρία τα αφήνετε κλειστά. Wait μία να τα βάζω στα ακουστικά. Ωραία. Και για να το κατεβάσετε θα πρέπει να έχετε Discord. Πάτε, γράφετε Stable Caps. Πατάτε το πρώτο. Θα σας βάλει στο σερβερ του το Discord και θα πατήσετε εδώ το download και θα κατεβάσετε 1, 2, 3. Εδώ, άμα είναι να περιμένετε μία ώρα δεν πειράζει, και 10 δευτερόλεπτα μπορεί να σας είναι. Ναι, σε μένα είναι μισή ώρα. Οπότε, εγώ θα πάω να το κάνω με τον άλλον τρόπο. Στο λογαριασμό μου. Πατάτε download. Εδώ θα το κάνει έτσι από υπολογιστή, αυτό τώρα το κάνουμε το tutorial. Με από κινητό θα κάνω άλλο tutorial. Το κλείνετε αφού το έχετε κατεβάσει όλα. Κλείνετε και το Discord, δεν θα το χρειαστείτε άλλο. Πατάτε Windows και E και εδώ θα σας βγάλει αυτά τα 4 αρχεία. Πρώτα θα κάνετε δεξί κλικ πάνω στο αρχείο που γράφει Stable Caps. Extra. Αλλιώς άμα δεν είχατε απενεργοποιήσει το Windows Defender δεν θα κατέβαινε, επειδή το βρίσκει σαν virus, antivirus. Άρα και πάλι δεν είναι virus, άμα θέλετε πίστεψε με, άμα δεν θέλετε μην με πιστεύετε. Εγώ το κάνω με τη δική μου ευθύνη, επειδή το έχω 3 χρόνια αυτό το mode και είναι πολύ ωραίο. Ωραία, και αφού σας κατεβεί, το παίρνετε το αρχείο αφού σας ανοίξει, το βάζετε στην επιφάνεια εργασίας σας. Μετά θα ανοίξετε αυτά τα αρχεία και θα τα κατεβάσετε και πατείτε άποξετε και αυτά. Μετά ανοίγετε το άλλο, το κάνετε και εδώ, το κατεβάζετε, μπλα μπλα, αποδοχή και τέτοια. Αυτό και αυτό delete. Και τώρα αυτό εδώ τι θα το κάνετε? Θα ανοίξετε αυτό. Και θα πάτε και θα το... Όπα ρε. Τι? Κάτσε τώρα που μπήκε το mode. Να. Νομίζω εδώ δεν είχε κάτι. Ναι, εδώ πρέπει να το πάρετε και να το βάλετε εδώ. Και αφού το κάνετε πατάτε ένα refresh εδώ. Το κλείνετε αυτό και αυτό. Και κάνετε ένα πάλι check. Το ανοίγετε. Το κλείνετε. Το ανοίγετε ξανά. Εδώ θα σας βγάζει αυτό. Νομίζω δεν θα σας το ξαναβγάλει. Run anyway. Και εδώ το αφήνουμε να κάνει τα κόλπα του. Θα κοιτάτε κι εσείς τα δικά μου. Για καλό ή για κακό. Θα τα κοιτάτε εσείς τα δικά μου.
φόρτωσε. Ναι, εγώ έχω τα δικά μου τα settings, θα σας τα δείξω και εγώ τα settings μου, αξίζουνε. Και λοιπόν, θα πατήσετε τα settings και θα πάτε εδώ πέρα, θα βάλετε 800x600, αυτό enable, αυτό low, αυτό disable, αυτό enable, αυτό 480, αυτό disable, αυτό τέρμα και αυτό εδώ. Αυτά όλα τα αφήνετε εδώ, εκτός άμα θέλετε να αλλάξετε το sensitivity. Εδώ εγώ άμα έχω το τέτοιο, έχω βάλει όλα μου τα settings και δείτε έχετε όλα μα όλα όμως. Δείτε θα κάνω και scroll τα πάντα. Θα έχετε όλα τα skins μέχρι και emotes. Βασικά τι να πω, όλα θα έχετε. Έχετε και χορούς και περπατήματα. Εγώ χρησιμοποιώ αυτά τα emotes και δείτε κιόλας για να λέτε ότι δεν λειτουργεί και ότι σας κορόιδεψε αυτός. Βάζετε ένα άτομο, γίνεται να παίξετε και με όσα άτομα θέλετε. Πατάτε create, πατάτε play. Το αφήνω λίγο μόνο να δείτε ότι θα πέσω πάρα πολλές φορές και δεν πρόκειται να χάσω. Το αφήνω λίγο να δείτε. Να βλέπετε πέφτω. Το αφήσω κι άλλο για να δείτε κιόλας. Δεν κάνω κάτι, τα χέρια τα έχω ψηλά. Είδατε πέφτω. Θα το αφήσω λίγο ακόμη να πάει στο wave το πολύ 20. Πάει μέχρι 10.000 wave, αλλιώς μετά άμα βαρεθείτε πατάτε F1, αλλιώς μετά βάζετε όποιο κουμπί θέλετε εσείς. Εγώ έχω το F1. Το αφήνουμε λίγο ακόμη. Και άμα κουνηθώ δεν θα πάθω κάτι, απλώς σας το αφήνω μέχρι το wave 20 για να δείτε κιόλας. Έλα λίγο ακόμη και φτάνουμε. Άντε λίγο ακόμη. Καλά, άντε εδώ θα κουνηθώ. Βλέπετε λειτουργεί. Κάνει τα πάντα. Και guys, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο για σήμερα και άμα θέλετε να βγείτε πατάτε F1 ή αλλιώς πατάτε Alt F4, όχι το Escape.
που το πατώ και δεν λειτουργεί. Alt F4. Και με αυτό. Οπα ρε. Τι φως, νομίζω πως έκλεισε το OBS Studio. Ωραία, εντάξει, νομίζω πως έκλεισε. Και αυτό ήταν το σημερινό βίντεο για σήμερα, και άμα θέλετε να συνεχίσω τα βίντεο, κάντε ένα subscribe και ένα like. Να κάνετε και στα υπόλοιπα βίντεο likes και αυτό.